Πάμε πάλι από την αρχή ένα παιδί. Μη ρωτάς γιατί στον κόσμο αυτό δεν βρήκα τώρα λόγο να υπάρξω. Άρπαξα το στυλό και άρχισα να γράφω ένα κομμάτι πάλι. Γέμισε συναισθήματα το κεφάλι. Γύρισα το πρόσωπό μου από την άλλη και αντίκρισα μόνο τέφρα. Τερμαζώ μόνο για μένα, δεν δίνω τίποτα για σένα, γιατί θα πάρω πίσω μόνο πίκρα. Ζώση τσίτα χαλαλικιάς, έφαγα μεγάλη ήττα. Είναι λάμδα ομικρόν η κλίκα. Στο κάνω από τώρα ξύκαλος, τώρα πανικός. Για άλλη μια φορά κάπα ομικρόν κακός ιονός. Ναι, είμαι αυτός που χάνεται στο τετράδιο μονόλογο για λίγους και αληθινούς. Και σε φίλους μα και σε εχθρούς μα. Στα δικά μου αδέρφια πάνω απ' όλα αυτά που βρίσκονται σήμερα εδώ. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για αυτούς που νιώθουνε πραγματικά. Και σε αυτούς που περπατήσαμε μαζί τα ίδια τα στενά. Δικά μας τα παιδιά από τρίγαλα μεριά, από τρίγαλα μεριά.